Κόμμα της Ελληνικής Λύσης, Κυριάκο Βελόπουλο. Δυστυχώς έχω πολλούς φίλους κι εγώ και φίλες που αυτή τη στιγμή λόγω τεράστιων χρεών για τα σπίτια που είχαν πάρει ένα δάνειο που δεν ήξεραν ότι θα μείνουν άνεργοι, λογικό και επόμενο είναι, δεν είναι κακοπληρωτές όπως σας λένε οι περισσότεροι. Οι περισσότεροι έχασαν τις δουλειές τους και το αποτέλεσμα ήταν να μην προλαβαίνουν ούτε καν τα επιτόκια. Αυτή τη στιγμή δεν ξέρω πραγματικά, τουλάχιστον εγώ αν ήμουνα με το κόμμα της Νέας Δημοκρατίας, δεν θα τολμούσα αυτή τη στιγμή να κατέβω και να μιλάω υπέρ των δανειοληπτών. Γιατί με αυτό το κόμμα που συνένεσα και προχώρησα το έργο του προηγούμενου κόμματος ακριβώς και πήρα τα σπίτια και μάλιστα έχω και βουλευτές μέσα στο κοινοβούλιο οι οποίοι παίρνουν τα σπίτια όντας σε funds. Το ξέρουμε όλοι. Ο μοναδικός που υποστηρίζει αυτή τη στιγμή το κούρεμα των δανείων, όπως έγινε πρόσφατα, που κουρεύτηκε το 97% του δανείου του βουλευτή της Νέας Δημοκρατίας, η μοναδική λύση είναι κούρεμα. Ένα γενναίο κούρεμα, όπως γίνεται σε όλους αυτούς της ελίτ. Γιατί γίνεται σε αυτούς? Εμείς είμαστε οι υπόλοιποι κατώτεροι άνθρωποι. Γιατί να μην γίνει και στον κόσμο? Γιατί πρέπει να του παίρνουν τα σπίτια? Γιατί πρέπει να τον φτωχοποιήσουν, πρέπει να του πάρουν το σπίτι, πρέπει να του πάρουν οτιδήποτε για να τον κάνουν δούλο. Μοναδική λύση είναι η ελληνική λύση, αυτή που προτείνει. Κούρεμα των δανείων, ένα γενναίο κούρεμα. Δεν λέω 97%, ένα γενναίο κούρεμα. Καμία άλλη λύση δεν υπάρχει. Δυστυχώς. Υπάρχουν άνθρωποι που χάνουν τα σπίτια τους αυτή τη στιγμή για 1.800 ευρώ, για 5.000 ευρώ. Όχι στην Κρήτη, ακόμη δεν έχω ακούσει τέτοιο. Αλλά υπάρχουν που χάνουν τα σπίτια τους. Και με ποια υπογραφή? Με την υπογραφή όλων των προηγούμενων κυβερνήσεων. Δυστυχώς φτάσαμε σε αυτό το σημείο. Εγώ είμαι γιατρός. Είμαι γιατρός που μίλησα εναντίον των εμβολίων πρώτη στο νομό Ηρακλή, πρώτη στην Ελλάδα. Και συνέχισα να μιλάω, ναι, η κυρία Κιαγιάννη. Συνέχισα να μιλάω και όχι μόνο για τα εμβόλια, αλλά για την αδικία που γίνεται σε αυτόν τον τόπο. Ειδικά την Κρήτη, ούτε οι κριτικοί δεν την έχουν στηρίξει. Εννοώ από τους κυβερνώντες. Βγάζαμε μια ζωή, να σας θυμίσω, το Πασόκ. Πρώτη ήμουν εγώ που ψήφιζα. Πασόκ. Γιατί υποτίθεται θα είχαμε κάποια βελτίωση στην Κρήτη. Θα μας έκαναν έναν ΒΟΑΚ που τουλάχιστον δεν θα είναι θανατηφόρος. Δεν χρειάζεται να μας κάνουν τους δρόμους στο Μανχάταν, αλλά τουλάχιστον δεν θα ήταν θανατηφόρος. Ξεκινάνε έργα, τα οποία εγώ έφυγα για να κάνω ειδικότητα στην Αθήνα, ξεκινήσανε έργα το 1999 και ακόμη έρχομαι μετά από 30 χρόνια στην Κρήτη και βλέπω ότι δεν έχει τελειώσει ο καινούριος δρόμος. Εργολαβίες, πολύ χρήμα και ο δρόμος δεν έχει γίνει. 30 χρόνια μετά κατάφεραν να κάνουν το δρόμο για τη Διάνο. Εγώ πήγαινα στα 75 χιλιόμετρα για να κάνω το αγροτικό μου. 2 ολόκληρα χρόνια. Περνούσα μέσα από όλα τα χωριά. Τουλάχιστον αυτός ο δρόμος τελείωσε. Ο καινούριος πότε θα τελειώσει? Μαζί με το μετρό Θεσσαλονίκης, θα έχω να σας πω. Κάπως έτσι θα τελειώσουν όλα αυτά τα έργα. Γιατί όλοι μάλλον που έχουν περάσει από όλες αυτές τις κυβερνήσεις, όσο και αν τους έχει στηρίξει η Κρήτη, κανείς τους δεν έχει στηρίξει την Κρήτη. Θα σας θυμίσω κάτι τελευταίο και κλείνω με αυτό. Ήρθε ο Πρωθυπουργός ακριβώς την ημέρα που εγώ πήγα δίπλα στους σεισμοπαθείς, όχι σαν υποψήφια βουλευτής. Υποψήφια βουλευτής είμαι τώρα, τις τελευταίους 3 μήνες. Πήγα την ημέρα του σεισμού στο Αρκαλοχώρι. Ξέρετε, θυμάστε τι είπε ο Πρωθυπουργός στους ανθρώπους που χάσανε τα σπίτια τους και από όλους αυτούς τους χιλιάδες, μόλις 1.000 επέστρεψαν στα σπίτια τους. Τους είπε ότι την επόμενη φορά πρέπει να τα φτιάξουν καλύτερα. Λες και τους έδωσε δουλειά, λες και τους έδωσε χρήμα, λες και τους έδωσε κίνητρα και πόρους για να φτιάξουν τα σπίτια τους. Μου ακούστηκε ηρωνικό. Ήτανε ηρωνικό. Δεν πειράζει, την επόμενη φορά θα το φτιάξετε καλύτερα. Τώρα με το δυστύχημα στα Τέρμπη. Δεν πειράζει, θα φτιάξουμε καλύτερο σιδηροδρομικό. Γιατί πρέπει να σκοτώνονται άνθρωποι για να φτιάχνουμε έργα στην Ελλάδα? Αυτά είχα να σας πω. Τίποτα άλλο. Να έχετε το νου σας, να πάτε να ψηφίσετε όλοι. Η αποχή δεν είναι λύση. Σας ευχαριστώ πολύ.
τον λόγο έχει και ο κύριος Σταθουράκης, Γιώργος. Παγρικορά. Φίλες και φίλοι, καλησπέρα σας. Να καλωσορίσουμε την Επιτροπή της